Τα 298 πάθη που αναφέρονται στις Θείες Γραφές από τον Όσιο Πέτρο το Δαμασκηνό. Αγριότητα, πανουργία, πονηρία, κακή διάθεση, αλογία, ακολασία και δελεασμός, αφυΐα, ανεπιστημοσύνη, αεργία και πνευματική ψυχρότητα, ηλιθιότητα, κολακία και μορία, παραλογία, απώλεια φρενών, παραφροσύνη, αγένεια και θράσος, δειλία και νάρκη, αργία των καλών, πλημέλημα, πλεονεξία, μειονεξία, άγνοια, άνοια και ψεύτικη παρανομία, πάθος και αιχμαλωσία, κακή συγκατάθεση, παράλογος συνδυασμός με τους κακούς λογισμούς, δαιμονική προσβολή, καθυστέρηση στο κακό, υπερβολική ανάπαυση του σώματος, κακία, φταίξιμο, ασθένεια ψυχής, ατονία και αδυναμία του νου, αμέλεια και ραθυμία, αξιόμεμπτη αθυμία, καταφρόνηση του Θεού, παραστράτημα, παράβαση, απιστία και δυσπιστία, κακοπιστία και λιγοπιστία, αίρεση, συμφωνία με αιρετικούς, πολυθεία, ειδωλολατρία, αγνωσία Θεού, ασέβεια και μαγεία, παρατήρηση ιονών, μαντεία, γοίτευμα, άρνηση και συμμετοχή σε μανιώδεις ειδωλολατρικές τελετές, ακράτεια, σπατάλη, ρητορισμός και οκνηρία, φιλαυτία και απροσεξία, έλλειψη προκοπής, απάτη, πλάνη, τόλμη, χρήση μαγικών φαρμάκων, μυαρότητα, κατανάλωση μυαρών τροφών, τρυφή, ασωτεία και γαστριμαργία, πορνεία και φιλαργυρία, οργή, λύπη, ακηδία, καινοδοξία, υπερηφάνεια, μεγάλη ιδέα, έπαρση και αλαζονία και ύβρι του Θείου, αισχρότητα, κόρος, ματαιοδοξία, νησταγμός, ειδονή, απληστία και λαιμαργία, αχορτασία και λαθροφαγία, πολυφαγία και αποφυγή του κοινοβιακού γεύματος, αδιαφορία και ευκολία στο κακό, αυτοβουλία και αβουλία, αυταρέσκεια και ανθρωπαρέσκεια, απειρία του καλού, απαιδευσία, ανεπτιδιότητα, ελαφρότητα γνώμης, αμάθητα, χωριατιά, αντιλογία, φιλονικία και κακολογία, κραυγή, ταραχή και μάχη, θυμός και άλογη επιθυμία, χολή και παροξυσμός, σκάνδαλο, έχθρα, πολυπραγμοσύνη, συκοφαντία, πικρία και καταλαλιά, ψόγος και διαβολή, κατάκριση και κατηγορία, μίσος, λιδωρία, υβρεολογία, ατιμία, αγριότητα, μανία και αυστηρότητα, αψιθυμία, επιορκία, όρκος, ανελεημοσύνη, μισαδελφία και ανισότητα, πατροκτονία και μητροκτονία, φαγοπότη, παραλυσία, δωρολοψία, κλοπή, αρπαγή, ζήλια και ριστικότητα, φθόνος και απρέπεια, χλευασμός και ονειδισμός, μικτηρισμός και περιγέλασμα, επινόηση τρόπων για βλάβη του άλλου, καταδυνάστευση, καταφρόνηση του πλησίον, μαστίγωση και μπεγμός, αγχώνη και πνιγμός, αστοργία και διαλαξία, παράβαση των συνθήκων, βασκανία, απανθρωπιά, ανέδεια και ανισχυντία, αιχμαλωσία, σκοτισμός των λογισμών, αυλεψία και τύφλωση, εμπαθής προσκόλληση στα πρόσκαιρα, εμπάθεια και ματαιότητα, απειθία, ζάλη και νησταγμός ψυχής, πολυυπνία και φαντασία, πολυποσία και μέθη, αχρηστία και χαυνότητα, παράλογη τέρψη, φιλιδονία και λαγνία, εσχρολογία και θηλυπρέπεια, ακόλαστος ίστρος, πύρωση και μαλθακότητα, εκμαήλυση, μοιχεία, αρσενοκητεία, κτηνοβασία, μολυσμός και ασέλγεια, κυλίδωση της ψυχής, αιμομιξία και καθαρσία, μαγαρισμός, μιασμός, ιδιαίτερη φιλία, γέλιο, παιχνιδισμοί, χορός και χτυπήματα χεριών και ποδιών, άπρεπα τραγούδια, χορευτικές κινήσεις, μουσική και παρησία, συχνή αλλαγή μονής, ανυποταξία και καταστασία, αξιόμεμπτη ομόνοια, επιβουλή, πόλεμος, φόνος, λησταρχία, ιεροσυλία, εσχροκέρδεια, τόκος, δόλος και τυμβορυχία, σκληροκαρδία και δυσφήμιση, γογγισμός, βλασφημία, μεμψημυρία, αχαριστία, κακοβουλία, ολιγορία και μικροψυχία, σύγχυση και ψευδολογία, αργολογία και ματαιολογία, άλογη χαρά και μετεωρισμός, άλογη φιλία, κακοήθεια και ενολογία,
μορολογία, πολυλογία, τσιγκουνιά και μοχθηρία, ακαταδεξία και αγανάκτηση, πολυκτιμοσύνη, μνησικακία, κακή χρησιμοποίηση των πραγμάτων, διαφθορά, φιλοζωία, κομπασμός, φαντασιοπληξία και φιλαρχία, υποκρισία και ηρωνία, υπουλότητα και ευτραπελία, ήττα και σατανικός έρωτας, περιέργεια και αφορμές της αρέσκειας, αφοβία Θεού, παρακοή και αγνωμοσύνη, υψηλοφροσύνη, κάφιεση, φυσίωση, εξουδένωση του πλησίον, ασπλαχνία και ανελγησία και έλλειψη ελπίδας, χαλάρωση, μίσος κατά του Θεού, απόγνωση και αυτοκτονία, και μέσω όλων αυτών η έκπτωση από το Θεό και η τέλεια απώλεια. Όλα τα παραπάνω είναι 298 πάθη. Αυτά λοιπόν τα πάθη βρήκα να αναφέρονται στις Θείες Γραφές και τα παράθεσα εδώ. Δεν μπόρεσα, μα ούτε και επιχείρησα να τα κατατάξω, γιατί αυτό υπερβαίνει τις δυνάμεις μου. Για το λόγο που είπε ο Ιωάννης της Κλίμακος, θα ζητήσεις, λέει η Γραφή, σύνεση στους κακούς και δεν θα βρεις. Στο βιβλίο των Παροιμιών, κεφάλαιο 14, στίχο 6, γιατί στους δαίμονες όλα είναι άτακτα. Ένα μόνο σκοπό έχουν, στον οποίο συμφωνούν οι ασύμφωνοι και ανώσιοι, να οδηγήσουν στην απώλεια τις ψυχές εκείνων που δέχονται την ολέθρια συμβουλή τους, αν και σε άλλους ανθρώπους προξενούν στεφάνια, όταν δηλαδή δεν τους νικήσουν εκείνοι που ελπίζουν στον Κύριο, με την πίστη και την υπομονή, και που με την εργασία των καλών και την αντίσταση στους λογισμούς αντισπράττουν και προσεύχονται εναντίον τους.